Οπότε και λογική έχει αυτός ο δρόμος και θέλω, που έχει μέσα και λίγο φόβο, και χρειάζεται να ζητήσω. Οπότε δείτε λιγάκι. Ζητάτε. Θεός δεν υπάρχει. Το ξεχνάτε. Αφού δεν ζητάτε. Θέλω. Το εκφράζετε. Όχι. Πάει και ο Κύριος. Το ξεχάσαμε. Λογική έχετε. Πάει και η Παναγία. Και ό,τι αρνούμε το κάνω θρησκεία. Άρα για να είμαι πλήρης, χρειάζομαι αυτά τα τρία. Τώρα είμαι πλήρης. Όμως εγώ δεν είμαι πλήρης. Χρειάζεται να αποδεχτώ τις τρεις αρνήσεις μου. Τις τρεις επιλογές μου και το βάθος που περπάτησα. Να επιστρέψω στην αρχή της γέννησής μου, να αποδεχτώ ότι αυτή ήταν η επιλογή μου, να τιμήσω εμένα για την επιλογή μου, ακούστε τη διαστρέβλωση που λέει το πονηρό, ενώ η θεϊκή ενέργεια λέει να σε τιμήσεις για την επιλογή σου, γιατί έτσι τιμάς την ύπαρξή σου και έτσι αρχίζεις να υπάρχεις. Και μετά θα δεις αν θες να κάνεις μία άλλη επιλογή. Αφήνω τον κόσμο που επέλεξα για να αφεθώ σε έναν άλλον που μου είναι άγνωστος και έχει εμένα.